Γεια σε όλους, με βίντεο unboxing σήμερα θα δούμε ένα μικρό αλλά δυνατό φακό, τον Astrolux CP01 που μου έστειλε το Banggood και το ευχαριστώ πολύ. Πάμε να το δούμε αναλυτικά. Στο κουτί θα βρείτε το φακό CP01, καλώδιο USB, κορδόνι, μαγνητικές μεταλλικές βάσεις με αυτοκόλλητο, και φυσικά ένα manual. Η πρώτη αίσθηση είναι εξαιρετική. Είναι μικρός, στιβαρός και από αλουμίνιο. Ιδανικός για καθημερινή χρήση. Πάμε να δούμε τα χαρακτηριστικά του τώρα. Ο φακός διαθέτει ενσωματωμένη πανεφορτιζόμενη μπαταρία, μέγιστη ένταση φωτός περίπου 300 lumens, ιδανικό για EDC όπως είπαμε. Φόρτιση γίνεται μέσω του USB-C, κάτι πολύ πρακτικό πλέον. Υπάρχουν 3 επίπεδα φωτεινότητας και λειτουργίας στρόμπο. Ο χειρισμός είναι απλός. Ένα πάτημα για αλλαγή λειτουργίας. Παρατεταμένο πάτημα για αυξομοίωση της έντασης. Πρώτη, δεύτερη, τρίτη σκάλα. Ένα πάτημα σβήνει. 2 πατήματα λειτουργία στρόμπ. Τρία πατήματα για πιο γρήγορο στρόμπ. Μια ακόμα πολύ χρήσιμη λειτουργία που έχει, ειδικά για αυτούς που κάνουν κάμπινγκ και το χρησιμοποιούν σε σκηνή, είναι αυτό εδώ. Το καπάκι αυτό λοιπόν μπαίνει πάνω στο φακό, έτσι ώστε να κάνει το φακό να απλώνει το φως του φακού περισσότερο. Πάρα πολύ ωραία λειτουργία και χρήσιμη και πολύ εύκολη αλλαγή. Το έχει πάνω στο σώμα του, το βγάζεις, το βάζεις. Συν ότι υπάρχει αυτό το κλιψάκι εδώ, το οποίο μαγκώνει εννοείται όπου θέλεις, καπέλο, μπλούζα, παντελόνι, οπουδήποτε, το οποίο είναι και μαγνητικό. Επίσης, να ξέρετε ότι διαθέτει μνήμη. Όταν δηλαδή ρυθμίσω τη φωτεινότητα στην πρώτη σκάλα, το σβήσω, το ξανανάβω, παραμένει στην πρώτη σκάλα. Πάμε τώρα να κάνουμε και μια δοκιμή στο σκοτάδι. Απέναντί μας έχουμε πράγματα στα 2,5 μέτρα. Πρώτη σκάλα, δεύτερη, τρίτη. Πρώτη, μικρή, μεσαία, μεγάλη. Η απόσταση από τα ράφια είναι περίπου στα 2,5 μέτρα. Η ποιότητα κατασκευής του είναι εξαιρετική. Το σώμα είναι από ανωδιωμένο αλουμίνιο, πραγματικά ανθεκτικό. Αν θέλεις να τον αποκτήσεις, δες τον σύνδεσμο στην περιγραφή με τον κωδικό και θα έχεις και έκπτωση. Κάντε like, εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.